Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα δούμε την τελευταία έκδοση της DJI Fly Up που κυκλοφόρησε σήμερα. Είναι συγκεκριμένα, να πάω μέσα, η 1... Πού είμαστε? Εδώ είμαστε. Ναι, λοιπόν, 1.17.6 λοιπόν, τελευταία έκδοση της DJI Fly Up. Θα τη δοκιμάσουμε σε Mini 4 Pro, βασικές λειτουργίες να δούμε ότι είναι όλα εντάξει. Οι πληροφορίες που μας έδωσε η DJI δεν είναι αναλυτικές, όπως πάντα αυτό που λέει, μικρές διορθώσεις κτλ. Θεωρώ ότι είναι η τελευταία αναβάθμιση πριν την αναβάθμιση για το Mini 5 Pro, το οποίο έρχεται στα μέσα του Σεπτεμβρίου. Πάμε λοιπόν να βάλουμε κάτω το Mini 4 Pro, να κάνουμε μια πτήση εδώ πέρα γύρω, να δούμε τις βασικές λειτουργίες ότι όλα είναι εντάξει, για να δούμε αν πρέπει να κάνετε την αναβάθμιση και αν δεν δημιουργεί προβλήματα. Ενεργοποιώ το Mini 4 Pro. Να πάω πίσω και στο χειριστήριο. Οκ, δεν έχει βρει ακόμα δορυφόρος, είναι λογικό, μόλις τώρα το άνοιξα, οπότε περιμένουμε λίγο. Τώρα που ανοίξαμε λοιπόν το DJI Mini 4 Pro, θα πάμε μέσα και στις ρυθμίσεις να δούμε αν έχει αλλάξει κάτι. Λογικά δεν αναμένεται να έχει αλλάξει κάτι, αλλά καλώς κακού είναι αυτά τα πράγματα να τα κοιτάμε. Auto RTH είναι στα 30 μέτρα, εκεί το είχα βάλει, δεν νομίζω να χρειάζεται να το αλλάξω εδώ πέρα που είμαι, είναι ανοιχτός ο χώρος. Ωραία, δεν έχει αλλάξει κάτι. Safety στα controls να δούμε και ωραία, και κάμερα να δούμε, ρυθμίσεις τις είδα πριν, δεν μου έχει αλλάξει τίποτα ρυθμίσεις από εδώ πέρα έτσι όπως τα είχα. Transmission πετάμε σε C, φυσικά δεν υπάρχει λόγος για FCC, τα έχουμε ξαναπεί όταν κάνουμε δοκιμές. Και πάμε να τοποθετήσω κάτω το Mini 4 Pro. Όπως βλέπετε εδώ ο δρόμος είναι λιγάκι κατηφόρα, ανηφόρα, όπως θέλετε πέστε το. Πάμε λοιπόν να απογειωθούμε και θα πατήσω και το βίντεο. Το Mini 4 Pro είναι στον αέρα και σε αυτό το σημείο θα πάμε λίγο προς τα εκεί να κάνουμε τις δοκιμές μας. Λοιπόν, για πάμε. Λοιπόν, ξεκινάμε, παίρνουμε λίγο ύψος. Πάμε σε αυτό το λόφο εδώ. Θα πάμε, θα κάτσουμε εκεί, να ανέβουμε λίγο παραπάνω και σε αυτό το σημείο γράφουμε βίντεο κανονικά. Θα σταματήσω το βίντεο για να πάμε να δοκιμάσουμε όλες τις λειτουργίες, κάθε λειτουργία κανονικά. Γυρνάω πίσω, βίντεο το δοκιμάσαμε, φωτογραφίες να πάρουμε μερικές. Ωραία. Και εδώ, και πάμε σε αυτό το σημείο τώρα να κάνουμε δοκιμή πανόραμα, όπως κάνω πάντα, για να τσεκάρουμε ότι δουλεύουν όλες οι λειτουργίες. Μια χαρά και το πανόραμα, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Περιμένουμε να τελειώσει. Εν συνεχεία φυσικά θα δοκιμάσω και το tracking ή το circle, ανάλογα το point of interest και τα λοιπά. Φτάνει να βρούμε κάτι να το δοκιμάσουμε. Νομίζω ότι εδώ νομίζω ότι είναι καλά να το δοκιμάσουμε σε αυτό, γιατί είναι ένα αντικείμενο το οποίο είναι, ξεχωρίζει αρκετά. Point of interest λοιπόν, και αριστερόστροφα, θα το βάλω να γράφει κιόλας, και αριστερόστροφη κίνηση. Λογικά θα πρέπει να αρχίσει να κάνει κανονικά point of interest. Βρήκε και το σημείο και τώρα θα πάει πιο γρήγορα και πρέπει εγώ να το χαμηλώσω, γιατί πάει πάρα πολύ γρήγορα. Βλέπω ότι δουλεύει μια χαρά, κανένα πρόβλημα. Απροβλημάτιστο λοιπόν γενικώς. Έχω βάλει και ένα ND φίλτρο απάνω, είναι πολύ έντονος ο ήλιος για να μην έχεις ND φίλτρο στο Mini 4 Pro τέτοια ώρα, και γι' αυτό βλέπετε και το shutter speed είναι 1/200, αλλιώς θα ήταν πάρα πολύ ψηλό. Σε αυτό το σημείο σταματάω το point of interest. Εν συνεχεία να κάνουμε αυτό εδώ τώρα, δεν ξέρω στο Focus Track Enable να βρούμε τίποτα αυτοκίνητα να μας τα αναγνωρίσει. Νομίζω εκεί που είναι ο δρόμος, να δούμε εδώ στο πάρκινγκ. Κάτσε, γιατί έχει και έναν με χαρταετό εκεί, τον βλέπετε από χαρταετό, αετό τέλος πάντων. Θα βγούμε εδώ στο πάρκινγκ και θα δούμε απευθείας και στο δρόμο ότι
αναγνωρίζει κατευθείαν τα αυτοκίνητα. Οπότε είμαστε εντάξει και με το Active Track. Ερχόμαστε πίσω, να ανέβουμε λίγο, είναι εδώ από πάνω, το ακούω. Ανέβουμε εδώ λίγο πάνω το λόφο. Δυστυχώς οι συνθήκες εδώ δεν μας επιτρέπουν να κάνουμε range test, αλλά να σας πω την αλήθεια, δεν βλέπω το λόγο να υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Επίσης να σας πω σε αυτό το σημείο ότι η εφαρμογή έχει κυκλοφορήσει για όλες τις πλατφόρμες RC2, RC2 Pro και για κινητά τηλέφωνα Android iOS, και όπως είπαμε και στην αρχή, θεωρώ ότι είναι η τελευταία αναβάθμιση πριν την κυκλοφορία, μπορεί να προετοιμάσανε κιόλας, πριν την κυκλοφορία του Mini 5 Pro. Νομίζω ότι όλα είναι καλά. Ερχόμαστε λοιπόν εδώ να κάνουμε την προσγείωσή μας. Σε αυτό το σημείο θα βάλω και τα γυαλιά του ηλίου λίγο να με βοηθήσουν, γιατί έχει πολύ έντονο φως, να μπορέσουμε να δούμε. Εμένα με βλέπετε εδώ από κάτω. Και έρχομαι και θα δείτε τώρα, απλά θα το θυμίσουμε. Αυτό είναι κάτι το οποίο το ξέρετε, το έχουμε δείξει στο κανάλι. Θα δείτε, θα εμφανιστεί και το αποτύπωμα του drone κάτω, για να μας δείξει, το βλέπετε το αποτύπωμα, για να μας δείξει πού ακριβώς θα προσγειωθεί, έτσι ώστε να μπορούμε να κάνουμε προσγειώσεις ακριβίας. Θα έρθουμε λίγο πίσω για να το προσγειώσουμε μπροστά μας. Και προσγείωση. Πολύ ωραία. Και είμαστε κάτω. Λοιπόν, αυτή ήταν η καινούργια εφαρμογή, η DJI Fly που κυκλοφόρησε σήμερα. Νομίζω ότι δεν έχει κανένα πρόβλημα. Προχωράμε κανονικά στην αναβάθμιση. Δοκίμασα με DJI RC2 και Mini 4 Pro. Θεωρώ ότι είναι απροβλημάτιστη η εφαρμογή. Κάνουμε την αναβάθμιση. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!